Έλα. Γρηγόρη, εδώ είμαι, κοίταξε με. Λοιπόν, είμαστε στο καταπληκτικό μπάκι που νίκησε ο Στέλιος στο Πλατανίτσι. Για δείξε και το μέρος λίγο μπροστά και πάμε να κάνουμε μια περιήγηση. Είμαστε έτοιμοι? Πάμε, φύγαμε. Άιντε παράμε! Έχει κόσμο τώρα, σιγά σιγά. Πάμε! Το μαλάκα ρε. Έχει κόσμο τώρα. Σοβαρά μιλάς? Ναι! Έχει καλύτερα να κάνεις. Αλλά δεν θα πάμε, Γρηγοράκη! Πάμε βουνό! Το μαλάκα ρε. Πού πας ρε Καραμήτρο? Όπα, θα βάλουμε έχει όπισον το εργαλείο. Δεν μας πάμε. Δεν ξέρω που πάμε με την όπισον. Όπα! Μέτρο, από μέσα! Άιντε! Ω, τραστουριά! Το μαλάκα ρε. Λαφουριά λέει. Πού να κάνουμε μπάνιο ρε μαλάκα? Τι μπάνιο αγόρι μου, μπάνι να κάνουμε, όχι μπάνιο, μπάνι! Καλό, Το μαλάκα. Ω! Γκάζια βλέπω! Ω, τράβα! Θα παίζει νερά στο κινητό. Το κινητό ρε μαλάκα. Γαμάτο!